Και όταν ακόμα το ζευγάρι καταλήξει σε αυτή το μη αρμονικό, ας το πούμε, αποτέλεσμα, τη δυσαρμονία αυτή των σχέσεων, της σχέσεως συμβίωσης, θα πρέπει να κατανοούν ότι σε καμία περίπτωση δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιούν, εντός εισαγωγικών, το παιδί. Είναι περιπτώσεις δυσάρεστες πάντως αυτές οι οποίες συμβαίνουν και είναι δυσάρεστες και για το δικαστή σας, ο οποίος έρχεται στις περιπτώσεις αυτές να κρίνει τέτοιου είδους διαφορές που έρχονται ενώπιόν του. Αναγνωρίζεται η αρχή ότι οι γονείς από κοινού ασκούν την αγωγή και την επιμέλεια του παιδιού στις περιπτώσεις που διασπάται η συμβίωσή τους, που υπάρχει διαζύγιο. Αφού εκτονωθεί η ένταση μεταξύ των σχέσεων, τότε βλέπουν ότι πρέπει να συνεννοηθούν και για το καλό το δικό τους και πολύ περισσότερο για το καλό των παιδιών. Τα οποία παιδιά στο μεταξύ, μέχρι να το καταλάβουν αυτό οι γονείς, έχουν αποκτήσει ψυχολογικά τραύματα και μετά τρέχουν να τα επουλώσουν. Έχω να πω λοιπόν στους γονείς που συγκρούονται ότι αυτά τα παιδικά τραύματα δεν επουλώνονται ποτέ. Θυμάμαι ότι εγώ από μικρός έκανα στίβο και ποτέ δεν ερχόντουσαν και οι δύο γονείς μαζί να με δούνε. Πάντα ερχόταν ή ο ένας ή ο άλλος. Δεν άντεχαν οι δύο γονείς μου να βλέπουν ένας τον άλλον. Αυτό εμένα μου στοίχιζε, θεωρώ πολύ. Και θυμάμαι μία φορά που ήταν πολύ σημαντική αγώνες, ήταν βαλκανικοί αγώνες στίβου, που ήταν η πρώτη φορά που τους είδα μαζί. Για μένα αυτό ήταν ένα πολύ έξτρα κίνητρο. Νομίζω ότι πήγα καλά μόνο και μόνο γι' αυτό. Και δεν έχουμε καταλάβει ότι στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλά πλαίσια, πάρα πολλοί ειδικοί, πάρα πολλούς αγώνες που ασχολούνται με αυτό το θέμα. Γιατί χρειάζονται. Πόλεμο, αν υπάρχει πόλεμος, παίρνεις και τους Εύγρους να πάνε να πολεμήσουν. Δηλαδή όλοι πολεμάμε γιατί πλέον δεν βγαίνει. Είναι πολύ το κόστος, έχουν πάρα πολλά θύματα.